Του σκοινιού τα μανταλάκια. Τα μανταλάκια στην αυλή μου θυμίζουν εμένα και τους φίλους μου. Τα βράδια που δεν έχουν τι να κάνουν, κρεμασμένα στο σκοινί ψάχνουν αφορμή να τσακωθούν. Πήγαινε πιο εκεί, να πας εσύ, δικό σου είναι ο χώρος. Εσείς οι τρεις τι κάνετε εκεί, ό,τι θέλουμε. Να έρθω κι εγώ, όχι να μην έρθεις. Μην κουνάτε το σκοινί, κοιμόμαστε. Να ξυπνήσετε, νωρίς είναι ακόμη. Μα κι όταν ξημερώσει και ο μπαμπάς με τη μαμά βγουν να απλώσουν τα ρούχα να στεγνώσουν στο καλοκαιριάτικο ήλιο, πάλι τα μανταλάκια μου θυμίζουν εμένα και τους φίλους μου. Θα κάτσουν λίγα λεπτά ήσυχα ώσπου να τελειώσει το άπλωμα και ύστερα θα αρχίσουν πάλι. Μην κουνάς, θα μου πέσει κάλτσα. Γιατί πήρατε εσείς το σορτσάκι, πάντα εγώ το κρατάω. Άσε κάτω τη φανέλα, δικιά μου είναι. Μην τραβάς το μαγιό, θα μου φύγει. Εσύ να μην τραβάς. Τώρα βέβαια θα νομίσετε πως εγώ και οι φίλοι μου δεν αγαπάμε ο ένας τον άλλο. Πως σαν του σκοινιού τα μανταλάκια ξέρουμε μόνο να μαλώνουμε. Λάθος. Γιατί το καλοκαίρι περνά και έρχεται το φθινόπωρο. Και τότε η μαμά με τον μπαμπά βγάζουν από την αφθαλήνη τις κουβέρτες, τα χαλιά και τα παπλώματα.